αν θέλετε, από το αρχές Ιουλίου. Αρχές Ιουλίου το Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής επέβαλε μια πρόταση, μια μελέτη στρατηγικού χαρακτήρα, ουσιαστικά για να μποάλασε, αν θέλετε, αυτά που γνωρίζουμε όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Έτσι λοιπόν, σε αυτή την πρόταση που υπέβαλε προς συζήτηση και προς αν θέλετε, διάλογο με τους φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης και τους επιστημονικούς φορείς, μίλαγε για πρώτη φορά για καύση των απορριμμάτων και πρότεινε συγκεκριμένες μονάδες σε όλη την επικράτεια της χώρας. Λοιπόν, για να γίνουν η καύση, να προχωρήσει δηλαδή αυτή η μεθοδολογία. Τον Αύγουστο μήνα ζήτησα από την κυρία Πρόεδρο να συμμετέχει το Δημοτικό μας Συμβούλιο σε αυτόν τον διάλογο που είχε ξεκινήσει. Τότε όμως προέκυψε προς το τέλος Αυγούστου η παράταση της διαβούλευσης, η οποία ολοκληρώνεται τέλος Οκτωβρίου και πιο συγκεκριμένα αυτές τις μέρες 17-18 από ό,τι γνωρίζω. Πολλά δημοτικά συμβούλια, περιφερειακά συμβούλια πήραν άποψη, τα θεσμικά όργανα της τοπικής αυτοδιοίκησης πήραν αν θέλετε, νομοδοτήσανε και υπήρχε στο δημόσιο διάλογο αυτή η συζήτηση. Ζητώ λοιπόν και εγώ από τη δικιά μου πλευρά ένα τόσο σοβαρό θέμα που μπορεί να μας απασχολήσει τα επόμενα και βασικά τώρα από αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν ξέρουμε και τη βούληση του Υπουργείου αν θα επιμείνει, αν και υπάρχουν αρνητικές εισηγήσεις από τα περιφερειακά συμβούλια και τα περισσότερα όλης της χώρας. Αλλά θεωρώ και το Δημοτικό Συμβούλιο και οι Δήμαρχοι πρέπει και καλούμαστε να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Έτσι λοιπόν, εγώ θα εστιάσω, αν θέλετε, γιατί ζητάω αυτή την ψήφιση και αυτή την νομοδότηση την αρνητική, γιατί ακυρώνεται στην πράξη ο υφιστάμενος εθνικός και περιφερειακός συνδυασμός, η διαχείριση των απορριμμάτων, που βασίζεται στη διαλογή, στην πηγή, στην ανακύκλωση, στην επαναχρησιμοποίηση των υλικών, στην κομποστοποίηση και στη μείωση του ποσοστού σύμμικτων απορριμμάτων και σε φυγά του υπολείμματος. Δεύτερον, καταστρατηγεί το μοντέλο της κυκλικής οικονομίας σχετικά με την επαναχρησιμοποίηση υλικών με βάση την αξία της ανακύκλωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει χρηματοδοτήσει πολλαπλές δράσεις για να στηριχτεί το μοντέλο της κυκλικής οικονομίας. Έχουν δεσμευτεί ποσοτικοί και ποιοτικοί στόχοι που δεν είναι εύκολο να ανακυρωθούν, γιατί κάποιοι ουσιαστικά αποφάσισαν να αλλάξει αυτός ο σχεδιασμός. Και βεβαίως κανείς δεν μίλησε για τις μεγάλες εταιρείες που πάνε να δημιουργηθούν για να μπουν σε αυτή τη φάση που λέμε καύση απορριμμάτων. Βεβαίως ξεσηκωθήκαν από κάποιες περιοχές, γιατί η επιλογή της καύσης είναι καταστροφή για το περιβάλλον, για τη δημόσια υγεία των κατοίκων αυτών των περιοχών. Παραδείγματος χάρη στην Τρίπολη, στην Ακαδία, είχε προβλεφθεί στην Μεγαλόπολη. Και βεβαίως οι κάτοικοι της περιοχής είπαν ότι εδώ από την άλλη πλευρά έκλεισαν τα εργοστάσια παραγωγής λιγνίτη για να υπάρχει προστασία του περιβάλλοντος και μας φαίνεται τα απορρίμματα. Λοιπόν, βεβαίως και αυτή τη στιγμή λοιπόν στην πρόταση δεν υπάρχει πουθενά συζήτηση όσον αφορά τα οικονομικά αυτών των μονάδων που θα προκύψουν και υπάρχει φόβος από την τοπική αυτοδιοίκηση και από όλους τους φορείς, από την ΚΕΔΕ και από τις περιφέρειες, ποιος θα επιβαρυνθεί αυτό το νέο μοντέλο και αν θέλετε είναι και πιο ακριβό σε σχέση με το υφιστάμενο. Από την άλλη πλευρά πουθενά δεν υπόθηκε ότι ποια είναι τα ωφέλη της τοπικής αυτοδιοίκησης όσον αφορά την παραγωγή του ηλεκτρικού ρεύματος. Γιατί η καύση αυτή προβλέπεται παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος. Λοιπόν, και βεβαίως για αυτούς τους όλους λόγους, για να μην σας κουράσω και εγώ παραπάνω, γιατί πιστεύω ότι έχετε ενημερωθεί κι εσείς και υπάρχει σχετική συζήτηση, αν θέλετε, και επίσημα. Βγήκαν όλες οι εκπρόσωποι της περιφέρειας και των Δήμων, κατά συντηρητική πλειοψηφία αλλά και του επιστημονικού κόσμου, και εκφράστηκαν αρνητικά σε αυτή τη συγκεκριμένη πρόταση στρατηγικής μελέτης για να συνδυάσουμε την καύση των απορριμμάτων με παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Λοιπόν, εγώ λοιπόν το θέμα ήθελα να το φέρουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και θεωρώ ότι πρέπει να συμμετέχουμε και πρέπει να βγει ένα ψήφισμα, αν εκφράζει και εσάς, με βάση αυτό το σκεπτικό. Και βεβαίως αυτό ήταν τη βούλησή μου από τον Αύγουστο μήνα, αλλά η παράταση μας δόθηκε να συμμετέχουμε και εμείς σε αυτή τη διαβούλευση. Το λόγο έχει ο Δήμαρχος. Θέλει κάποιος άλλος να πει κάτι? Όχι, δεν κλείνει. Λοιπόν, είναι ένα πολύ καλό θέμα, κύριε Λάμπρου, καλώς το φέρατε. Όπως είπατε, έχει απασχολήσει δημοτικά και περιφερειακά συμβούλια και φυσικά πολλούς πολίτες, έτσι.
4 Αυγούστου το Υπουργείο Περιβάλλοντος έστειλε στους Δήμους μέσω των περιφερειών, των Περιφερειακών Συμβουλίων, για διαβούλευση τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, της ΜΠΕ, με το σχέδιο δημιουργίας μονάδων ενεργειακής αξιοποίησης απορριμματογενών ενεργειακών πρώτων υλών. Καύση δηλαδή των σκουπιδιών. 347 σελίδες της ΜΠΕ, μέσα στον Αύγουστο, όπου προβλέπει παραγωγή ηλεκτρικής και θερμικής ενέργειας με στερεά απόβλητα όγκου περίπου 1,4 εκατομμυρίων τόνων, από τα 5,5 εκατομμύρια τόνους αποβλήτων που παράγονται στη χώρα. Η ΣΜΠΕ αυτή έχει αρκετά κενά. Δεν θίγει μάλλον θέματα όπως είναι η χωροθέτηση των εργοστασίων, τα οικονομικά δεδομένα του έργου, τους φορείς υλοποίησης και διαχείρισης των μονάδων και το συνολικό θεσμικό και επιχειρησιακό πλαίσιο λειτουργίας τους. Τώρα, τα ερωτήματα που βγαίνουν μέσα από αυτό είναι από πού θα χρηματοδοτηθεί η κατασκευή των μονάδων. Γιατί έχουν χαθεί και κάπου 300 εκατομμύρια ευρώ ευρωπαϊκοί πόροι για έργα υποδομής και διαχείρισης απορριμμάτων τα τελευταία χρόνια. Ποιοι θα είναι οι ανάδοχοι και οι διαχειριστές. Το Υπουργείο με βάση αυτό, με την καύση, είναι κάτι που αντιστρατεύεται αυτό που ξέραμε μέχρι τώρα. Είναι δηλαδή σε ευθεία αντίθεση με την πολιτική της ανακύκλωσης, της πρόληψης παραγωγής αποβλήτων, της διαλογής στην πηγή και όλων των άλλων μορφών εναλλακτικής αξιοποίησης πριν φτάσουμε στην καύση. Δείχνει να είναι σε μια αντίθεση. Μπαίνουν και άλλα προβλήματα όπως είναι η επιβάρυνση του περιβάλλοντος. Η επιβάρυνση του περιβάλλοντος που θα έχει σοβαρές επιπτώσεις στη δημόσια υγεία και στη ζωή των κατοίκων, από την διοχέτευση στην ατμόσφαιρα διοξινών, φουρανίων, βαρέων μετάλλων και άλλων επικίνδυνων αέριων ρήπων. Ανησυχία επίσης προκαλεί ότι το 25% των εισαγωμένων αποβλήτων στα εργοστάσια θα μετατρέπεται σε τέφρα και υγρά απόβλητα. Οπότε δεν υπάρχει καμιά εγγύηση αν αυτά θα καταλήγουν στο νερό ή στο έδαφος και από εκεί στην τροφική αλυσίδα. Θα εκτοξευθεί το κόστος διαχείρισης των απορριμμάτων και υπάρχει ο φόβος ότι αυτά μπορούν να μετακυληθούν στους δημότες, στους πολίτες. Επίσης, πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι καταστρέφονται πολύτιμοι φυσικοί πόροι που υπάρχουν στα απορρίμματα και η παραγόμενη ενέργεια θα καλύπτει το 2% της ενέργειας που χρειάζεται για όλη τη χώρα. Ένα πολύ μικρό ποσοστό δηλαδή. Και επίσης ότι πολλές ευρωπαϊκές χώρες που έχουν υψηλά ποσοστά ανακύκλωσης παίρνουν μέτρα για να μειώσουν την καύση. Είτε αποτρέποντας την κατασκευή νέων μονάδων, είτε επιβάλλοντας επιπλέον τέλος καύσης. Όπως είπατε, δημοτικά συμβούλια έχουν πάρει αρνητική θέση. Το Περιφερειακό Συμβούλιο Πελοποννήσου, ενώ αναγνώρισε ότι θεωρεί μάλλον λιγότερη επιβάρυνση την καύση στο περιβάλλον από ότι είναι η ταφή των απορριμμάτων που γίνεται, αλλά όμως είχε αρνητική γνωμοδότηση για την ΣΜΠΕ, για τη στρατηγική αυτή μελέτη. Στην κατεύθυνση αυτή είναι και η δική μου η πρόταση προς το Δημοτικό Συμβούλιο. Συμφωνώ με το ψήφισμα αυτό που είπατε ότι πρέπει να βγάλει το Δημοτικό Συμβούλιο, με τους λόγους αυτούς που ανέφερα εγώ, είπατε εσείς και ίσως ακουστούν και άλλοι, που θα εκφράζουμε την αρνητική μας θέση όσον αφορά τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Σε κάθε περίπτωση βέβαια θα πρέπει να γίνει, το ζητούν και η ΚΕΔΕ, ακόμα δεν έχει τοποθετηθεί σε τελική φάση, να γίνει περαιτέρω διάλογος με το Υπουργείο, να εξηγηθούν πολλά πράγματα τα οποία δεν έχουν ακόμα συζητηθεί, δεν έχουν εξηγηθεί, αλλά προς το παρόν θα ζητάμε αυτό, να ανακληθεί αυτή η διαβούλευση και να ξεκινήσει ένας θεσμικός διάλογος με την τοπική αυτοδιοίκηση, το οποίο δεν έχει γίνει μέχρι τώρα. Άρα λοιπόν στην κατεύθυνση αυτή είναι η θέση μας.
κύριος Μαριάτας. Η διαχείριση των απορριμμάτων και η τελική βλάβη στο περιβάλλον προφανώς έχει απασχολήσει τις προηγούμενες γενιές, απασχολεί το σήμερα και θα απασχολήσει και το αύριο. Ο διάλογος αυτός δεν θα τελειώσει ποτέ και πάντα θα υπάρχουν τα υπέρ και τα κατά για να βρεθεί άριστη λύση. Για τη συγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, από όσο μπόρεσα να παρακολουθήσω, πήγε στις περιφέρειες να γνωμοδοτήσουν. Εμείς εμπλεκόμαστε ως προς τη διαβούλευση μόνο. Δεν μας ζητήθηκε να γνωμοδοτήσουμε για τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Το Περιφερειακό λοιπόν Συμβούλιο έχει γνωμοδοτήσει αρνητικά για τη συγκεκριμένη μελέτη και όχι γενικά για τη διαδικασία αυτή που προτείνεται. Επίσης, η ΚΕΔΕ, δεν ξέρω κύριε Δήμαρχε από πού είναι η πληροφορήσή σας, εγώ έχω την απόφαση εδώ πέρα, στις 5 Σεπτεμβρίου συνεδρίασε και έχει πάρει απόφαση και το σκεπτικό είναι πολύ συγκεκριμένο. Άρα και η ΚΕΔΕ αποφασίζει να είναι κατά στη συγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για συγκεκριμένους λόγους, επομένως έχει άποψη και έχει θέση. Τώρα, στο διατάφτα, για την αρνητική γνωμοδότηση για τη συγκεκριμένη μελέτη, είμαστε και εμείς σύμφωνοι, όχι όμως σύμφωνοι με το σκεπτικό που ακούστηκαν. Εμείς προσανατολιζόμαστε, γιατί δεν έχουμε ούτε την τεχνική υποστήριξη, ούτε την τεχνοκρατική, ούτε την επιστημονική υποστήριξη για να έχουμε άποψη επί της μελέτης που είναι τόσο εξειδικευμένη. Προσανατολιζόμαστε σε αυτά που λέει η ΚΕΔΕ. Άρα, για να γνωμοδοτήσουμε αρνητικά συμφωνούμε, αλλά στο σκεπτικό ή θα είναι σκέτη αρνητική γνωμοδότηση που θα λέμε συμφωνούμε με την ΚΕΔΕ και το Περιφερειακό Συμβούλιο και όχι με τα κείμενα που ακούστηκαν. Συμφωνούμε λοιπόν, για να κλείσω, με την αρνητική γνωμοδότηση, συγκεκριμένη μελέτη, στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, αλλά όχι με το σκεπτικό που ακούστηκε. Ο κύριος Μερτήρης. Εγώ συμφωνώ με αυτά που είπε ο κ. Μαριέτας, γιατί κανένας δεν μπορεί να μας πει αν είναι καλύτερη η καύση ή η ταφή. Δεν είμαστε ούτε ειδικοί, ούτε επιστήμονες, ούτε χημικοί. Μπορούμε όμως να συμβαδίσουμε με τα όργανα που έλαβαν την γνωμοδότηση, όπως η Περιφέρεια και η ΚΕΔΕ, οι οποία έχουν πολλά προβλήματα στη συγκεκριμένη μελέτη. Εκφράζουν όμως τη θετικότητά τους ως προς την καύση. Δηλαδή, σίγουρα πιστεύω ότι καλά έκανε ο κύριος Λάμπρου και το έφερε, αλλά νομίζω ότι εμείς δεν είμαστε ειδικοί να δούμε αν ρυπαίνεται περισσότερο το έδαφος στην ταφή ή στην καύση ή η ατμόσφαιρα γενικά, και θεωρώ ότι πρέπει να συμβαδίσουμε με αυτά που έχουν πάρει, την απόφαση που έχει πάρει η Περιφέρεια. Δηλαδή ότι η μελέτη χωλαίνει σε πολλές πλευρές, όπως είπε ο κύριος Λάμπρου, και στο οικονομικό και στις τοποθετήσεις των χώρων και σε πολλά άλλα πράγματα, και στο ότι ίσως η ενέργεια, όπως είπε ο Δήμαρχος, το 2% δεν είναι και κάτι σημαντικό που μπορεί να φέρει ένα βασικό πλεονέκτημα από την καύση, αλλά παραμένει το δικό μου ερώτημα ότι εγώ δεν γνωρίζω και ούτε είμαι σίγουρος αν η καύση είναι καλύτερη της ταφής ή η ταφή καλύτερη της καύσης. Οπότε εγώ θεωρώ ότι συντάσσουμε με την άποψη του κ. Μαριέτα ότι γνωμοδοτούμε αρνητικά ως προς τη μελέτη. Συμπληρώσετε κάτι, κύριε Λάμπρου? Εγώ θέλω να συμπληρώσω το εξής, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση όλα αυτά τα χρόνια έχει χρηματοδοτήσει και ξέρουμε χρηματοδοτεί ουσιαστικά τη διαχείριση των απορριμμάτων και στοχεύει σε μια συγκεκριμένη ποσοστά ανακύκλωσης. Λοιπόν, και ζητάει λοιπόν από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και από την Ελλάδα, η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητάει να φτάσουμε στην ανακύκλωση το 55% το 2025, το 60% το 2030 και 65% το 2035. Αυτό λοιπόν, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ότι εμείς είμαστε γύρω στο, ενώ σαν Ελλάδα, στο 20% και ζητάμε να κάνουμε άλματα σε αυτή την κατεύθυνση. Και θεωρώ, χωρίς να σας κουράσω παραπάνω, ότι όταν μιλάμε η καύση, αν πετύχουμε στην ανακύκλωση, και πραγματικά πετύχουμε στην ανακύκλωση, η καύση δεν θα έχει κανένα περιεχόμενο. Άρα λοιπόν, η συνολικά τοπική αυτοδιοίκηση, κεντρική διοίκηση, στοχεύουμε σε αυτό που λέμε, υλοποιούμε τον περιφερειακό σχεδιασμό σε περιφερειακό δημοτικό επίπεδο και βάζουμε έμφαση στην ανακύκλωση, ή πάμε στο μοντέλο αυτό που λέγαμε πριν, συζητάγαμε για κάποια χρόνια παλιότερα, περί καύσης. Και θα σας πω και το εξής, ότι κάποια στιγμή το παλιό μοντέλο ήταν η καύση. Άρωτη απορρίφθηκε επιστημονικά και από τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης και από τα περιφερειακά συμβούλια. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι το ένα δεν μπορεί να συμπορευτεί με το άλλο. Είναι σε αντιπαράθεση. Αυτό σαν προβληματισμό.
Αν μιλάμε για την κυκλική οικονομία και μιλάμε για την ανακύκλωση, αυτό αντιβαίνει στη λογική της καύσης. Λοιπόν, με όλα αυτά, έτσι σας συμπληρωματικά. Στη ΣΚΕΔ την απόφαση αναφέρεται αυτό. Δηλαδή, λέει, η διαστασιολόγηση των 6 μονάδων ενεργειακής αξιοποίησης θα είναι μικρή. 20-25 των παραγόμενων στη χώρα αποβλήτων για να υπάρξει προτεραιότητα στην ανακύκλωση άνω του 65% όπως ορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, είναι ξεκάθαρο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ορίζει ότι η ανακύκλωση θα είναι 65% και πάνω. Το λόγο έχει ο Δήμαρχος. Εγώ είμαι με την άποψη να βγει το ψήφισμα, όπως είπαμε, που θα δηλώνουμε την αντίθεσή μας στην στρατηγική μελέτη της ΜΠΕ αυτή, αλλά όπως τοποθετήθηκα και εγώ πριν, και την αντίθεσή μας στην καύση των απορριμμάτων. Γιατί θεωρούμε ότι είναι μεγαλύτερο κακό από ότι είναι η ταφή. Οπότε η ταφή, η οποία πρέπει να μειωθεί, έτσι εννοείται, πρέπει να ενταθούν οι προσπάθειες στην ανακύκλωση των απορριμμάτων, όπως ήταν η στρατηγική μέχρι τώρα δηλαδή που ξέραμε, ούτως ώστε να μειωθεί δραστικά το κομμάτι εκείνο που πάει προς ταφή. Και να είμαστε υπέρ της ανακύκλωσης και λοιπά, και όχι υπέρ της εναντίον της καύσης. Οπότε το ψήφισμα είναι στην κατεύθυνση αυτή. Κύριε Κατσαΐτη, δυστυχώς... Ελάτε. Ελάτε σε ένα μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Σας έχουμε στείλει εδώ και 20 μέρες περίπου τις θέσεις του Συλλόγου μας σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους με mail. Την έχετε πάρει. Επίσης μπροστά σας είναι οι ίδιες θέσεις τις οποίες έχετε διαβάσει. Ασχολούμεθα, όχι αυτός ο Σύλλογος, αλλά τα μέλη του Συλλόγου μας από το 2008 με το θέμα της καύσης απορριμμάτων. Κύριε Μαριέτα, ήθελα να σας πω, αγαπητοί φίλοι και συμπολίτες, ότι γίνεται δημόσια διαβούλευση. Άτομα μπορούν να μπουν μέσα ακόμα. Μπορούν να μπουν στη σελίδα του Υπουργείου και να καταθέσουν την άποψή τους για την καύση ή όχι. Δεν είναι θέμα της περιφέρειας. Κάθε πολίτης Έλληνας μπορεί να θέσει την άποψή του. Όπως και φορείς μπορούν να θέσουν την άποψή τους. Έτσι. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός να υπακούμε σε ανώτερα όργανα, σε ειδικούς, σε επιστήμονες, όσον αφορά την καύση ή όχι. Τον διάλογο το ζητάμε 17 χρόνια. Να γίνει αυτός ο διάλογος που ούτε τώρα δεν γίνεται. Πρέπει να γίνει ένας διάλογος. Οι αποφάσεις που θα πάρετε εδώ πέρα σαν σώμα θα δεσμεύσουν την επόμενη γενιά όταν εμείς θα έχουμε φύγει. Θα ισχύσουν για 30 χρόνια. Εμείς δεν θα υπάρχουμε. Θα είναι τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας που θα υποστούν τις συνέπειες των αποφάσεών μας σήμερα. Γι' αυτό ας διαβάσουμε, ή τουλάχιστον πολλοί από εμάς. Πολλοί είναι πολύ πιο νέοι από εμάς, τους μεγαλύτερους. Ας διαβάσουμε λοιπόν, έστω την τελευταία στιγμή, να έχουμε άποψη για το αν θέλουμε ταφή ή καύση. Ευχαριστώ πολύ. Απλώς επειδή ακούστηκε το όνομά μου, να διευκρινίσω ότι είπα για τη διαβούλευση, βεβαίως. Τη διαβούλευση να μπούμε. Γνωμοδότηση δεν μας ζητήθηκε. Αυτό είπα. Λοιπόν, περνάμε προς ψήφιση. Συμφωνούμε όλοι με την... Τουλάχιστον εγώ, και θα σας πούνε και οι σύμβουλοι τη γνώμη τους, στην ψήφο τους, συμφωνώ στην αρνητική θέση για τη συγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, αλλά όχι στο σκεπτικό που ακούστηκε. Το σκεπτικό θα είναι μόνο του Περιφερειακού Συμβουλίου και της ΚΕΔΕ. Κύριος Μερτήρης. Εγώ είμαι σύμφωνο. Ο κύριος Αγρίμης, κύριος Αποστόλου και η κυρία... Άραγε... και ο κύριος Δρούσας, συγγνώμη. Άραγε... Ναι, κατά πλειοψηφία λοιπόν. Όχι κατά πλειοψηφία. Κατά πλειοψηφία, γιατί δεν συμφωνείτε Στην αρνητική με την... θέση είπαμε ναι. Την αρνητική γνωμοδότηση της μελέτης είμαστε όλοι ομόφωνοι. Αυτό ψηφίζουμε λοιπόν. Ωραία. Εκεί είμαστε ομόφωνοι. Ομόφωνα λοιπόν. Αλλά μην φύγει Ομόφωνα. κείμενο, μην μπει στη διαβούλευση κείμενο που δεν το εγκρίνουμε εμείς. Αυτό λέμε. Γιατί στη διαβούλευση θα κατατεθεί ένα κείμενο, κυρία Πρόεδρε. Το Δημοτικό Συμβούλιο αρνητικά στην ΣΠΕ το είπαμε
Όχι, μην το βάζετε έτσι. Τότε δεν είναι ομοφωνία. Τότε δεν είναι ομοφωνία. Ένα λεπτό. Ωραία. Είναι δύο θέματα. Δύο Ψηφίζουμε τώρα. Δεν έχουμε ούτε ερώτηση ούτε τοποθέτηση, κυρία Γκρίμη. Όχι, είχατε χρόνο να μην. Όχι, ένα λεπτό. Τι θέλετε? Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να βγει ένα ψήφισμα και να μας πούνε, κύριε, αυτό είναι το ψήφισμα. Φέρτε το εδώ να το ψηφίσουμε. Ωραία, λοιπόν, Αυτό λέμε. κατά Δεν πλειοψηφία. θα μας βάλετε δηλαδή ότι... Περνάμε προς θέμα συζήτησης που έχει
Ξεπερνάμε αυτό και προχωράμε παρακάτω. Και με τα έργα και με τις επιδοτήσεις που Λύεται η εξασφαλίζουμε. συνεδρίαση. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ.